καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Author Madness. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε τη Γιώτα Καλαμαρά. Γιώτα, καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώς σας βρήκα. Καλή επιτυχία, κορίτσια μου, στην νέα εκπομπή. Νομίζω ότι θα τα σπάσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, μια φωνή. Να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, να μας συστηθείς. Ναι. Λοιπόν, είμαι η Γιώτα, είμαι καλά, λέω. Είμαι αστυνομικός στο επάγγελμά μου και είμαι δοσμένη στη συγγραφή όμως. Έχω γράψει 2 προσωπικά βιβλία ενηλίκων, ένα συνεργατικό με την αδερφή μου τη Γεωργία και ένα παιδικό με την Νεκταρία Πουλτσίδη. Τι άλλο να σας πω, μου αρέσουν πολύ τα ζώα, ο χορός, έχω 3 παιδάκια, οπότε καταλαβαίνετε ότι η καθημερινότητά μου είναι λίγο δύσκολη. Αυτά για μένα, δεν είναι ένας κοινός άνθρωπος, καθημερινός. Παρόλα αυτά γράφεις όμως. Προσπαθώ έστω και λίγο να συνεχίζω να ασχολούμαι. Το μωρό τώρα είναι πάρα πολύ μικρό, οπότε ο χρόνος είναι σχεδόν μηδενικός. Παρ' όλα αυτά, έστω και μία πρόταση να καταφέρω να γράψω την ημέρα, το θεωρώ είναι επιτυχία σε αυτή τη φάση που βρίσκομαι τώρα. Ευελπιστώ ότι σιγά σιγά που θα μπούμε έτσι πάλι στους ρυθμούς μας, ότι θα συνεχίσω έτσι δυναμικά. Είσαι και ένας άνθρωπος δραστήριος, όπως λέγαμε και πριν, off the record. Κάνεις και πολλά σεμινάρια, συνέχεια δηλαδή. Είσαι ένας άνθρωπος πολύ δημιουργικός, αλλά το εξελίσσεις κιόλας, δεν σταματάς. Ναι. Θεωρώ ότι το παν είναι αυτό να τριβόμαστε για να εξελισσόμαστε. Οπότε, ακόμα κι αν κάποιος έχει γράψει και 2 και 3 βιβλία, πιστεύω ότι χρειάζεται να συνεχίσει να εξασκείται πάνω σε αυτό και τι καλύτερο από ένα σεμινάριο δημιουργικής γραφής. Οπότε δεν αρκεί μόνο το ταλέντο. Ακούγεται συχνά ότι άμα έχεις ταλέντο δεν χρειάζεται να κάνεις σεμινάρια. Τα σεμινάρια δημιουργικής γραφής είναι άχρηστα. Η άποψή μου είναι ότι χρειάζεται. Το ταλέντο, ναι, δεν αρκεί. Δεν αρκεί. Γιατί μπορεί να έχουμε ωραίες ιδέες, μπορούμε να γράψουμε καλούτσικα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές και πάρα πολλοί τρόποι που αν δεν τους διδαχτείς, θεωρώ ότι δεν μπορείς να πας παραπάνω. Οπότε αυτό δεν είναι το ιδανικό. Αυτό πιστεύουμε κι εμείς. Το ταλέντο δεν αρκεί ουσιαστικά. Χρειάζεται και εξάσκηση, να αναπτύξεις δεξιότητες. Ναι. Χρειάζεται να κάνεις και σεμινάρια άλλου είδους, να είναι πιο ερευνητικά για ένα βιβλίο που θα γράψεις, να είναι εμπεριστατωμένα όλα αυτά που θα γράψεις μέσα. Νομίζω ότι όλα χρειάζονται, όπως είπες πολύ σοφά, χρειάζονται. Ναι. Και πλέον υπάρχουν σεμινάρια για αστυνομικό μυθιστόρημα, για μυθιστόρημα φαντασίας. Υπάρχουν πάρα πολλά, οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν και διαφορές στο χειρισμό στα είδη που επιλέγουμε να γράψουμε. Οπότε, ναι, προσωπικά το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό σημαίνει ότι και οι απαιτήσεις και του αναγνωστικού κοινού και των εκδοτικών οίκων, φαντάζομαι, αυξάνονται. Θέλω να πιστεύω κι εγώ ότι ισχύει αυτό το πράγμα. Ναι, θεωρώ ότι ξεχωρίζει κάποιος που έχει ασχοληθεί και προσπαθεί συνεχώς. Από την πρώτη σελίδα που θα διαβάσεις, καταλαβαίνεις πάνω κάτω το στυλ, πόσο έχει προσπαθήσει για αυτό που κάνει και φυσικά είναι απαραίτητο και η ανάγνωση. Πολλά βιβλία γιατί και από εκεί παίρνεις πάρα πολλά πράγματα. Σωστά, πολύ σωστά. Θα ήθελες να μας πεις λίγα λόγια για τα βιβλία σου.
Το πρώτο βιβλίο είναι νουβέλα. Μπορεί να χαρακτηριστεί και αστικού τρόμου. Και αυτό γιατί είναι κοινωνικό, αλλά ασχολείται με ενδοοικογενειακή βία και άλλους εθισμούς, οπότε περιέχει αρκετές σκληρές σκηνές μέσα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μου, το αγαπώ πάρα πολύ. Έχει και λίγο μεταφυσικό μέσα. Εγώ αγαπάω πολύ. Ναι. Είναι πολύ... Ταιριάζει με την πλοκή, με το κυρίως θέμα και την πλοκή του βιβλίου. Έχει και αυτή την τσαχπινιά στον τίτλο που παραπέμπει στο πόκερ, γιατί έχει μέσα, διαδραματίζεται, μάλλον θα πω πλέκεται η ιστορία γύρω από ένα τουρνουά πόκερ, οπότε ναι, είναι πολύ ταιριαστό εκεί τη σκούπαση φιγούρα, να το πω, το σύμβουλο. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο, έχει λίγο μυστήριο μέσα, έχει και λίγο φαντασία, έχει πολλά πραγματάκια. Μετά έχουμε το συνεργατικό με την αδερφή μου τη Γεωργία, η Κακή Ιωνή, το οποίο έχει πάρει και το πρώτο βραβείο Everly για καλύτερο βιβλίο Έλληνα συγγραφέα στην κατηγορία Τρόμος για το 2022. Είναι διηγήματα που έχουν να κάνουν με την ελληνική μυθολογία το ένα μέρος, και το άλλο μέρος έχει να κάνει με μυθολογία από άλλους κόσμους, με δαιμόνια συγκεκριμένα. Και αυτό το βιβλίο το αγαπάμε πάρα πολύ. Το δουλέψαμε πολύ με τη Γεωργία. Συμμετέχουν και ο Γιώργος Οδάνσιος και ο Μπάμπης ο Δρουκόπουλος. Έχουν κάνει από ένα διήγημα ο καθένας. Και το τελευταίο μου βιβλίο που κυκλοφόρησε πριν από περίπου 1 χρόνο είναι το Έσετε Ήμαρ. Επιστημονική φαντασία αυτή τη φορά. Πάλι δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Το Έσετε Ήμαρ διαδραματίζεται σε όλο τον κόσμο, σε διαφορετικές χώρες. Έχει κάθε κεφάλαιο διαφορετικούς πρωταγωνιστές, οι οποίοι όμως δένονται με κάποιο τρόπο μεταξύ τους. Και αφορά το τέλος του κόσμου, θα πω. Μια καταστροφή που έρχεται ταυτόχρονα σε κάθε περιοχή και βλέπουμε τι γίνεται, πώς το βιώνουν οι άνθρωποι. Το ειδικό... Δεν σ' άκουσα, Ελένη μου? Εγώ όταν το διάβαζα, ενώ είναι ένα ενιαίο βιβλίο, δεν είναι χωρισμένο σε ενότητες, σε διηγήματα ή νουβέλες. Είναι, λες και κάθε κεφάλαιο είναι μια διαφορετική ιστορία και μέσα από κεφάλαιο σε κεφάλαιο όλες οι ιστορίες εξελίσσονται και καταλήγουν να γίνονται μία. Και μου άρεσε πολύ αυτό το ταξίδι που γίνεται σε όλο τον κόσμο σιγά σιγά σταδιακά. Και φαίνεται ότι έχει κάνει και πάρα πολύ έρευνα γενικά και για το περιβάλλον και επιστημονικές έρευνες. Αυτό το βιβλίο γραφόταν σχεδόν 4 χρόνια. Το σταμάτησα, προηγήθηκαν όλα τα προηγούμενα βιβλία, ενώ είχε ξεκινήσει πρώτο αυτό. Ήθελε πάρα πολύ έρευνα για κάθε χώρα χωριστά, κουλτούρα, από τα ονόματα των πρωταγωνιστών μέχρι γεωγραφικό μήκος πλάτος, ώρες, τα πάντα. Ήθελε πάρα πολύ έρευνα. Είναι και αυτό, τι να πω, δεν ξέρω ποιο να ξεχωρίσω από όλα. Και αυτό το αγαπώ πάρα πολύ και το πιστεύω αυτό το βιβλίο. Αν και στην Ελλάδα η επιστημονική φαντασία δεν είναι και τόσο στα πάνω της, θα έλεγα. Δυστυχώς. Ναι. Γιατί έχουμε Μπορεί πολύ κάποια στιγμή. πένες. Μπορεί κάποια στιγμή να ανέβει. Εγώ να σου πω, μ' αρέσει πάρα πολύ ο τίτλος.
Το Έστε Ήμαρ μ' αρέσει. Με ιντριγκάρει. Είναι κάτι πρωτότυπο, κάτι διαφορετικό. Από τι προέκυψε? Στο πρώτο κεφάλαιο, ο πρωταγωνιστής, ενώ δεν είναι Έλληνας, ανακατεύεται λίγο με την αρχαία Ελλάδα. Οπότε ήθελα να ξεκινάει με αυτόν τον τρόπο, να φαίνεται δηλαδή η Ελλάδα μέσα, και επειδή έχω και μια μεγάλη αγάπη στην αρχαία Ελλάδα και στην ελληνική μυθολογία κτλ., ήθελα κάπως να το φτιάξω ώστε με το που θα έβλεπε κάποιος το βιβλίο να έβλεπε αρχαία ελληνικά. Έχω βάλει και του Αρχιμίδη ένα quote να πω. Ναι, να το πω έτσι. Τα πάντα τα γεννάει η γη και πάλι η γη τα παίρνει. Και το Έστε Ήμαρ, που σημαίνει ότι θα έρθει η μέρα, θεώρησα ότι ήταν πάρα πολύ ταιριαστό για αυτό που αφηγείται το βιβλίο. Γιατί γράφεις λογοτεχνία του φανταστικού? Πολύ ωραία ερώτηση. Άμα σου πω ότι δεν έχω και συγκεκριμένη απάντηση, δεν ξέρω. Από τότε που ξεκίνησα να γράφω, κάτι με τράβαγε σε αυτό, στο φανταστικό. Ίσως να έχει να κάνει με την αγάπη μου, αυτό που σου είπα, με την ελληνική μυθολογία. Απευθείας, ελληνική μυθολογία ίσον φαντασία, στην ουσία. Αν και στηρίζεις τις ιστορίες σου στο πλαίσιο αυτό που σου δίνει, είναι φαντασία όμως. Οπότε ίσως να είναι από αυτό. Βέβαια τα βιβλία μου, σχεδόν όλα, έχουν μέσα και το κοινωνικό. Και αρκετά έντονο. Άσχετα αν δηλαδή υπάρχει η φαντασία διάχυτη, έχει μέσα πάρα πολλά κοινωνικά στοιχεία. Και πολλά μηνύματα, θεωρώ. Ακόμα και στους κακούς αιώνους, δηλαδή τα διηγήματα, και εκεί μέσα έχει το κοινωνικό στοιχείο πολύ έντονο. Και Οπότε είναι μια μίξη. Με την κατηγορία του τρόμου, επειδή και τρόμο, Ναι. Πώς το πας? Πολύ καλά. Ο τρόμος και αυτός στην ουσία είναι μέσα στη φαντασία, πιάνεται. Είναι στο κομμάτι της φαντασίας. Οπότε μου αρέσει να γράφω έτσι σκληρά πράγματα. Θεωρώ ότι το κάνω καλά και με τραβάει. Βέβαια δεν βλέπω ποτέ ταινίες τρόμου, ποτέ. Αλλά γράφω. Πώς γίνεται αυτό δεν ξέρω. Και εμένα το αγαπημένο μου σκηνικό, ένα από τα αγαπημένα μου σκηνικά, τα βλέπω, που δεν είναι φαντασίας, έχει το μεταφυσικό στοιχείο. Ήταν ένα όνειρο που δεν μπορούσα να καταλάβω, είναι όνειρο, δεν είναι όνειρο. Έβγαζε και μου προκάλεσε και μια ελαφριά ανατριχύλα, όχι τρόμο. Δηλαδή, ενώ είναι ένα βιβλίο που έχει κυρίως κοινωνικό χαρακτήρα, ακόμα και εκεί μου έβγαλε αυτή την ανατριχύλα εκείνο το σημείο. Και μου άρεσε αυτό. Μου αρέσει που, ενώ είναι διαφορετικά είδη, βλέπω διαφορετικά πράγματα. Αναπτύσσεις κι άλλα. Τα γράφεις με τρόπο που δεν είναι ότι απλά είναι αυτό και τέλος. Δένουνε διάφορα μαζί, διάφορα είδη. Ναι, προσπαθώ να το κάνω αυτό. Είναι αυτό που λέμε, ότι όσο τρίβεσαι και κάνεις πράγματα, βλέπεις ότι όταν γράφεις μετά, βλέπεις μια εξέλιξη. Βλέπεις ότι μπορείς να κάνεις παραπάνω πράγματα από αυτά που έκανες μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και τώρα, ας πούμε, αν ξαναπάρω στα χέρια μου τα βλέπω και το διαβάσω, θα βρω μέσα, είμαι σίγουρη, 1000 λάθη. Είναι το πρώτο μου βιβλίο. Θα διόρθωνα πολλά πράγματα, δεν το συζητώ, αλλά μου αρέσει αυτό, γιατί βλέποντας κάτι δικό σου και αναγνωρίζοντας ότι εδώ κάτι δεν έχει πάει καλά, θα έπρεπε να το γράψω διαφορετικά, βλέπεις ότι έχεις πάει σε ένα άλλο επίπεδο.
και σιγά σιγά ανεβαίνεις. Και είναι πολύ σημαντικό το να βλέπουμε τα λάθη μας ως συγγραφείς και να τα αναγνωρίζουμε. Είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, εννοείται. Εννοείται. Στα πάντα στη ζωή μας θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίζουμε τα λάθη μας. Ναι, όντως, στα πάντα είναι σημαντικό. Και εδώ στο αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω, το αγαπάω αυτό το βιβλίο. Εσύ βλέπεις λάθη, το καταλαβαίνω. Εγώ το έχω διαβάσει και δεύτερη φορά, μπορώ να το διαβάσω και τρίτη και τέταρτη. Μ' άρεσε που ταυτίστηκα με τον πρωταγωνιστή, ενώ δεν είναι ένας σκοτεινός χαρακτήρας. Πολύ σκοτεινός. Αυτό, ταυτίστηκα και ενώ σπάνια ταυτίζομαι όταν διαβάζω βιβλία, γιατί το ψυχολογικό του πορτρέτο το έδωσες πολύ όμορφα. Ναι. Πιστεύω δεν Μέσα ήταν από την αφήγηση, ναι. αλλά κάθε του κίνηση, κάθε του ενέργεια, όλα υπήρχε λόγος που γινόταν. Δεν ήταν αυθαίρετα, δεν είναι ότι απλά έκανε ό,τι ήθελε. Είναι ένας χαρακτήρας σκοτεινός και μπορεί να κάνει χωρίς να υπάρχει κάτι που να τον οδηγεί εκεί έτσι, ό,τι θέλει. Δηλαδή τα κοινωνικά μηνύματα δεν είναι μόνο από το τι κάνει εκείνος, ότι δεν συμπεριφέρεται όμορφα κλπ. Είναι και από πίσω όλες τις πεποιθήσεις που κουβαλάει, από που προέρχονται. Προσωπικά, γι' αυτό έχω μια δυναμία σε αυτό το βιβλίο. Το Έστεται ήμαρα, ενώ δεν διαβάζω. Νομίζω όλη μια φορά είχα διαβάσει επιστημονική φαντασία και εννοείται ότι φυσικά το πήρα γιατί μου αρέσει η γραφή σου. Αλλά το ευχαριστήθηκα και το είδος του. Μου άρεσε το πώς είναι δοσμένο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Όταν δουλεύω ένα βιβλίο, έχω ένα τετράδιο, έτσι, είμαι λίγο παλιακού τύπου. Θέλω να τα βλέπω γραμμένα, να γυρίζω τις σελίδες. Έχω λοιπόν ένα τετράδιο και κάθε φορά που διαβάζω αυτό που έχω γράψει, βρίσκω τις τρυπούλες ή μου έρχεται μια ιδέα και το σημειώνω. Οπότε τα βλέπω. Είχα γεμίσει ούτε ξέρω σελίδες, παρασελίδες, μέσα, σημειώσεις, γινότανε χαμός. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εμένα τουλάχιστον με βοηθάει για να βλέπω τι γίνεται στο βιβλίο και να καλύπτω κάποια πράγματα που βλέπω ότι υπάρχουν κενά. Καλά, στο Έστεται δεν το συζητώ για κάθε κεφάλαιο. τι έχει γίνει. Μα ξεκινάς και διαβάζεις και λες εδώ, με το που ξεκινάς και διαβάζεις, λες εδώ έχει πέσει έρευνα. Όχι αστεία δηλαδή. Και θεωρώ, δεν ξέρω αν συμφωνείς μαζί μου, ότι η έρευνα είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για να γράψεις ένα βιβλίο. Βέβαια, εννοείται, γιατί όπως και εγώ το κάνω, φαντάζομαι και πάρα πολλοί αναγνώστες, όταν διαβάζεις κάτι σε ένα βιβλίο, λες τώρα αυτό είναι αλήθεια. Ψάχνεις λίγο στο ίντερνετ. Είναι αλήθεια αυτό, όντως μέσα που έχει γράψει. Δεν είναι, ας πούμε, ό,τι να είναι. Οπότε, ναι, είναι πολύ σημαντικό να είναι πραγματικότητα αυτά που παρουσιάζεις μέσα. Σίγουρα θα υπάρχουν και πράγματα που δεν είναι, αλλά όταν αναφέρεσαι, ας πούμε, στη Ρωσία, δεν μπορείς να γράψεις ό,τι να είναι. Πρέπει να είναι πράγματα που ισχύουν. Σε αυτό το πλαίσιο, δηλαδή. Αυτό είναι και ένας λόγος που θεωρώ ότι η αστυνομική λογοτεχνία είναι πιο δύσκολη. Πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο θεωρώ. Είναι ενδεχομένως το πιο δύσκολο είδος, γιατί θέλει στήσιμο πάρα πολύ καλό για να μπορέσει να κρατήσει τον αναγνώστη, να μην βρει το δράστη, θα πω, από το πρώτο δευτερόλεπτο που θα αρχίσει να διαβάζει και χάσει το ενδιαφέρον του, αν θες δηλαδή να το κρατήσεις μέχρι το τέλος και δεν τον δώσεις από την αρχή και πάει κάπως διαφορετικά η ιστορία. Είναι πολύ δύσκολο, ναι. Και εγώ το ίδιο πιστεύω. Θέλω να το τολμήσω να γράψω και αστυνομική λογοτεχνία. Είναι μεγάλη πρόκληση. Είναι όμορφο στοίχημα με τον εαυτό σου αυτό. Ναι. Το έχω
στα επόμενα σχέδια. Τώρα πότε θα ξεκινήσουν αυτά τα σχέδια, δεν ξέρω. Κατάλληλη στιγμή, πιστεύω. Όταν θα είναι να γίνει, θα γίνει. Εγώ πάντα, εμείς πάντα περιμένουμε να βγει. Γιώτα, τι σου αρέσει να διαβάζεις? Μου αρέσει πάρα πολύ η αστυνομική λογοτεχνία, πάρα πολύ. Και φαντασία όμως. Βασικά διαβάζω τα πάντα. Και αισθηματικά θα διαβάσω και ερωτική λογοτεχνία θα διαβάσω, δεν έχω κανένα θέμα. Αυτό μόνο που με κουράζει είναι το ιστορικό μυθιστόρημα. Εκεί λίγο, ειδικά αν έχει μέσα πολλά ιστορικά γεγονότα, λίγο σφίγγομαι. Δεν θα το προτιμήσω δηλαδή. Έχω πάρα πολλά χρόνια να διαβάσω ιστορικό. Όλα τα υπόλοιπα όμως άνετα. Ανάλογα με το σε τι φάση βρίσκεσαι. Γιατί δεν μπορείς να διαβάσεις όλα τη στιγμή αυτή που θέλεις. Άλλες φορές τις πιο ανάλαφρα, άλλες φορές, εντάξει, λες θα πάω έτσι για το λίγο πιο που θέλει να έχεις το μυαλό συγκεντρωμένο εκεί και να είσαι προσιλωμένη. Η συγγραφή είναι για σένα? Είναι τρόπος ζωής, είναι διέξοδος, είναι χαρά, είναι τα πάντα. Είναι τα πάντα. Ακόμα και τα νεύρα μπορείς εκεί να τα εκτονώσεις. Όταν έγραφα τα βλέπω, τις σκηνές της κακοποίησης, τι να σας πω, ήμουνα σε μια φάση, μιλάμε, τα νεύρα μου ήταν τσατάλια, αφού χτύπαγα τα πλήκτρα όταν έγραφα, πολύ. Ναι, τα είχα πάρει στο κρανίο με αυτό το πρωταγωνιστή μου. Το βίωνα δηλαδή. Το πληκτρολόγιο έχει πάνω τα αποτυπώματά μας και τα αποτυπώματα των συναισθημάτων μας. Ναι. Πραγματικά. Έτσι είναι οι συγγραφείς, μπαίνουμε μέσα στον ήρωα που γράφουμε. Είτε καλός είτε κακός, τον έχουμε μαζί μας. Μέσα μας. Τι να κάνουμε. Ότι περισσότερο κατευθύνεις εσύ τους ήρωες σου ή εκείνοι εσέναν? Συνήθως έχω εγώ το πρώτο χέρι. Δηλαδή, άμα θέλω κάποιος, ρε παιδί μου, να πεθάνει, θα πεθάνει. Δεν θα μου αλλάξει γνώμη, ό,τι και να κάνει αυτός μέσα. Σπάνια θα μου αλλάξει αυτό που έχω. Έχει τύχει και αυτό, να μου αλλάξει δηλαδή αυτό που σκεφτόμουν και να πάμε κάπου αλλού. Αλλά συνήθως ξέρω που θέλω να πάω, που θέλω να φτάσω. Και δεν λυπάμαι να σκοτώσω, να σου πω. Είμαι έτσι λίγο στεγνή σε αυτά τα πράγματα. Και ο άντρας μου με λέει Ρίπερ. Γιατί συνήθως δεν μένει ρουθούνι. Έχουμε κι άλλον Ρίπερ εδώ στην παρέα. Βγήκαν οι θεριστές παγανιά. Επειδή για ένα θάνατο της το πετάω συνέχεια. Ειδικά στο ΕΣΕΤΕ, πολλοί μου είπαν, ρε παιδί μου, γιατί αυτός, γιατί δεν τον άφησες να ζήσει. Δεν γίνεται. Μ' αρέσει να είναι ρεαλιστικό αυτό που γράφω. Δεν μπορώ να γράφω δηλαδή όλα είναι παραμυθένια και στο τέλος πως γλιτώσαμε. Μα δεν γίνεται αυτό στη ζωή, την κανονική. Γιατί να το γράψω εγώ. Εδώ είναι επιστημονικής φαντασίας, ουσιαστικά η καταστροφή της γης. Δηλαδή κάθε σημείο έχει... Εκεί, άμα δεν πεθάνουν το βιβλίο, πού θα πεθάνουν. Εγώ σε κάθε κεφάλαιο που γινόταν και κάτι διαφορετικό έλεγα από ποιος μπορεί να είναι ο χειρότερος τρόπος να πεθάνεις. Δηλαδή έκανα και τέτοιες σκέψεις διαβάζοντας το βιβλίο. Με παρέσυρε. Γι' αυτό λέω, άμα δεν πεθάνουν εδώ, πού θα τους βάλουμε σε ρομάτζο να πεθάνουν. Όχι ότι είναι άσχημη ιδέα, αλλά εντάξει, του ταιριάζει. Ναι. Είναι και ένα ρίσκο βέβαια αυτό που κάνουμε
έτσι με τα τόσο σκληρά και τους θανάτους, γιατί πολλοί αναγνώστες δεν θέλουν το happy end, θέλουν να βλέπουν έτσι, να κυλάει ωραία το πράγμα κτλ. Συμφωνώ κατά ένα μέρος, αλλά όπως είπα και πριν, εμένα μου αρέσει ο ρεαλισμός. Στη ζωή μας δεν είναι όλα παραμυθένια, δυστυχώς. Έτσι ακριβώς. Έχεις γράψει και βιβλία σε συνεργασία με την αδερφή σου, η Γεωργία. Ναι. Πώς είναι να συνεργάζεσαι με κάποιον άλλον, να γράφεις με κάποιον άλλον? Έχω γράψει με τη Γεωργία τους Κακούς Ιωνούς, με την Νεκταρία την Πουλτσίδη έχουμε γράψει το σχολική προχώνομη στο σχολείο με ασφάλεια, είναι το παιδικό βιβλίο. Και τώρα στην τελευταία συλλογή του Moonlight Tales έχω γράψει ένα διήγημα με τον Μπάμπη το Θουρκόπουλο. Έχουν πάει όλα τέλεια, όλες αυτές οι συνεργασίες. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Ενδεχομένως να είναι και τα άτομα με τα οποία συνεργάστηκα. Δεν αντιμετώπισα πραγματικά κανένα πρόβλημα. Ήταν απολαυστική η συνεργασία. Ήταν απολαυστική. Στους Κακούς Ιωνούς ήταν διηγήματα βέβαια. Δεν γράψαμε στο ίδιο κείμενο και οι δύο με τη Γεωργία. Ωστόσο υπήρχε μία κοινή γραμμή με το τι θα είχε να κάνει το βιβλίο. Απόλυτα συντονισμένες. Με τη Γεωργία έχουμε και μια επαφή, δηλαδή θα μπορούσαμε να είμαστε δίδυμες. Με η Νεκταρία και με τον Μπάμπη που γράψαμε στο ίδιο κείμενο ήταν φανταστική εμπειρία. Θα το έκανα δηλαδή ξανά και ξανά. Είναι όμορφο. Όταν ειδικά μπορείς να επικοινωνήσεις με τον άλλον και... Ναι. Συνεργασία. Αυτό να λιάνεις λίγο έτσι κάποιες γωνιούλες που φαίνεται ότι εδώ κάτι γίνεται με τις γραφές. Εκεί αν μπορείς να το κάνεις αυτό και να συνεργαστείς και να μην υπάρχει το θέμα μου αυτό εδώ το έχω γράψει εγώ, δεν πρέπει να το αλλάξουμε και αυτά, γιατί θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει και αυτό. Πήγε τέλεια. Θεωρώ δηλαδή ότι δεν μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι εδώ γράφει η Γιώτα, εδώ γράφει ο Μπάμπης. Θα μιλήσω για το τελευταίο διήγημα δηλαδή. Ναι, ήταν πετυχημένο. Και αυτό το να δένει η γραφή του ενός με το αλλού και έχω δει και το άλλο, για παράδειγμα, να μην πηγαίνει καλά μια συνεργασία, γιατί ας πούμε εγώ έγραψα περισσότερο, εγώ έγραψα λιγότερο, εσύ περισσότερο. Δηλαδή να υπάρχει και τέτοιος ανταγωνισμός. Εντάξει, αυτά είναι κολλήματα. Δεν με απασχολούν αυτά εμένα προσωπικά. Ενώ υπάρχει θέληση για συνεργασία, είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Ναι. Κάνει άπειρες φορές. Και ξέρω ότι είναι πολύ όμορφο. Εσύ περισσότερο από μένα. Έχεις γράψει ολόκληρο βιβλία. Οπότε ναι. Πρέπει να υπάρχει ένας συντονισμός, να υπάρχει συγγραφική χημεία, νομίζω. Σίγουρα. Εννοείται και θέληση, αμοιβαίες υποχωρήσεις, συνεννόηση. Ακριβώς. Όλα αυτά. Πολύ δύσκολο μου φαίνεται. Όταν το τολμήσεις, θα... Θα το τολμήσω με την Ελένη εδώ, θα πειραματιστώ. Θα το πούμε, το ψευδόνυμά μας είναι Author's Madness. Ναι. Δεν θα καταλάβει κανείς. Το όνομα για να μην ξέρουν ποιος γράφει καλέ. Αγαπημένος συγγραφής έχεις, Γιώτα μου? Αγαπημένος συγγραφής. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ ο Γιάννης Καλπούζος, πάρα πολύ. Και εδώ έρχομαι λίγο σε αντίθεση με αυτά που είδα, γιατί έχει ιστορικά στοιχεία μέσα στα βιβλία του. Ωστόσο, έχει έναν τρόπο, αυτός ο άνθρωπος, δεν ξέρω, τη λατρεύω τη γραφή του, έχει έναν τρόπο
να σε κάνει να το προσπερνάς αυτό, δηλαδή. Έχω όλα του τα βιβλία. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Νομίζω στη τώρα, γραφή του δεν είναι... ναι, είναι πολύ κομμάτι. ιδιαίτερο. Σαν την Αλκιόνη Παπαδάκη, την οποία λατρεύω. Είναι, δηλαδή, με το που διαβάζεις μια πρόταση, λες, όπ, εδώ είναι Καλπούζος, εδώ είναι Παπαδάκη. Η Αλκιόνη Παπαδάκη έχει αυτό το λυρικό τρόπο ποιητικό, έτσι λίγο περίεργο, ενώ δεν μου αρέσει η λυρική γραφή καθόλου. Στην Παπαδάκη το λατρεύω. Αυτοί οι δύο είναι από τους αγαπημένους μου Έλληνες συγγραφείς. Τώρα δεν μου έρχεται στο μυαλό κάτι άλλο. Και από ξένους, Τζότζο Μόις, πάρα πολύ. Άλλο είδος, εντελώς άλλη τώρα. Κοινωνικό, αισθηματικό. Πόσο περίεργη είμαι. Τώρα που σας το λέω, καταλαβαίνω και εγώ ότι είναι τελείως, είμαι τελείως αλλού. Άλλον, ναι, δεν μου έρχεται κάτι. Γενικά, δεν έχω προσκοληθεί πάνω σε κάποιον, πέραν από αυτούς τους 3 που σας είπα που μου αρέσουν πάρα πολύ, δεν προσκολούμαι πάνω σε κάποιον συγγραφέα. Ένα βιβλίο που Διαβάζω τα θεωρείς πάντα, must read. Ποιο βιβλίο προτείνεις κάποιος να διαβάσει? Θα έλεγα τον Ερωτόκριτο, αν και πολλοί λένε ότι είναι ποίημα, θεωρώ ότι πρέπει να διαβαστεί, είναι μαγεία. Δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει. Είναι πραγματικά μαγεία αυτό το βιβλίο. Νομίζω, ναι, ότι πρέπει να το διαβάσουν όλοι, το συγκεκριμένο. Τώρα, δεν μου έρχεται κάτι. Γενικά, τους παλιούς συγγραφείς, που υπάρχουν μέσα και πάρα πολλές τεχνικές και πάρα πολλά μηνύματα και για να δει κάποιος τον τρόπο που χειρίζονταν το λόγο παλιά, όλα αυτά σίγουρα είναι βιβλία που πρέπει να διαβαστούν. Και το λέω για να τα ακούσω και εγώ, γιατί δεν έχω διαβάσει τόσα πολλά βιβλία παλιά, από συγγραφείς δηλαδή παλιούς. Τώρα, ας πούμε, διαβάζω εξαιτίας του σεμιναρίου που κάνω στη λογοτεχνική γραφή. Διαβάζω, όχι Κάφκα, έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Διαβάζω τέλος πάντων ένα βιβλίο, το οποίο είναι φοβερό. Βλέπεις μέσα πράγματα, τα οποία... Αλμπέρ Καμί, η πτώση, διαβάζω. Είναι δηλαδή βιβλιαράκια μικρά, που έχουν να σου προσφέρουν πάρα πολλά πράγματα. Το μικρό που λες, Αυτά θεωρώ ότι βοηθάνε. Είναι μικρά μένα, αλλά θέλει πάρα πολύ προσήλωση. Είναι αυτό που λέγαμε. Δεν είναι δηλαδή ότι θα το περάσεις έτσι ωραία και να φύγει το μυαλό σου. Δεν ξέρω αν το παθαίνετε. Διαβάζω πολλές φορές σελίδες και δεν έχω καταλάβει τι διάβασα και πρέπει να ξαναπάω πίσω για να δω τι έγινε εδώ πέρα τώρα. Έχω διαβάσει και το μυαλό είναι τελείως αλλού. Θέλει προσήλωση, ναι. Ναι, έχουν και οι τεχνικές, έχουν ιδιαίτερο τρόπο γραφής, ο τρόπος που περνάνε τα μηνύματα οι παλιότεροι. Είναι πιο λυρικός, είναι πιο λογοτεχνικός νομίζω. Εμείς έχουμε απλοποιήσει πολλά πράγματα. Βέβαια, εμένα μου αρέσει η απλοποίηση. Γενικά δεν θέλω πολλές φανφάρες. Αλλά... Ο Κάφκα είναι έτσι. Ο Κάφκα είναι... δεν γράφει περίεργα να πεις τι έγραψε εδώ πέρα αυτός ο άνθρωπος, να πεις αλλά δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Είναι τελείως απλή η γραφή του και όμως έχει μέσα... Εντάξει, τι να πω. Τι να το πω. Έδωσες και σε μένα πολύ ωραίο
έτσι ένα έναυσμα γιατί και εγώ δεν έχω διαβάσει πολλούς, δεν έχω διαβάσει κλασική λογοτεχνία. Ναι, ναι. Σας προτείνω και το μυθιστόρημα των 4 να διαβάσετε. Πάρα πολύ ωραίο. Ο ένας είναι ο Καραγάτσης. Καραγάτσης επίσης must read. Φοβερός. Και ποιοι άλλοι είναι 4 συγγραφείς. Το βλέπω το βιβλίο εκεί πέρα στη βιβλιοθήκη. Δεν θυμάμαι ποιοι άλλοι είναι. Είναι πάρα πολύ καλό όμως. Εγώ το θεωρώ πολύ πετυχημένο. Οι απόψεις δίστανται βέβαια. Είναι αστυνομικό μυθιστόρημα. Ξεκίνησε ο ένας, έγραψε κάτι, μετά το πήρε ο άλλος, το συνέχισε, μετά το πήρε ο τρίτος, μετά ο τέταρτος, χωρίς να υπάρχει συνεννόηση. Διάβαζαν τι είχε γράψει ο προηγούμενος και συνέχισαν την ιστορία. Αυτό το κάνανε επί 2 φορές. Φενέζης, Καραγάτσης, Μυριβίλης και Τερζάκης. Αυτοί οι 4 ήτανε. Είναι ένα μικρό βιβλιαράκι, pocket θα έλεγα, φοβερό. Πολύ ενδιαφέρον και αυτή η διαδικασία να ξεκινάει ο ένας, να συνεχίζει ο άλλος και χωρίς να είναι πρωτότυπο για την εποχή, ναι. Και έβγαινε σε συνέχεια σε εφημερίδα αυτά που γράφανε. Είναι φοβερό, πραγματικά φοβερό. Δεν το ήξερα, οπότε θα το ψάξω. Θα το αναζητήσουμε. Να σε ρωτήσω αν υπάρχει κάτι που θες να πεις και δεν το έχουμε αναφέρει. Να πω ότι έχει ολοκληρωθεί η συνέχεια των σχολικών τροχονόμων. Δεν έχει να κάνει πάλι με τους σχολικούς τροχονόμους. Το παιδικό βιβλίο έχει να κάνει με την κυκλοφοριακή αγωγή. Είναι έτοιμο, απευθύνεται σε μεγαλύτερα παιδάκια και ψάχνει εκδοτική στέγη αυτή τη στιγμή. Και επίσης με την Γεωργία πάλι φτιάχνουμε ένα συνεργατικό βιβλίο. Αυτή τη φορά θα έλεγα ότι είναι ψυχολογικό θρίλερ, αστυνομικό λίγο. Ναι, το δουλεύουμε. Κάποια στιγμή ευελπιστούμε να είναι και αυτό έτοιμο. 3 παιδιά εγώ, 3 παιδιά η Γεωργία, καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα. Κορίτσια, πολύ ωραίο. Αλλά δεν το βάζουμε κάτω όμως, έτσι. Είναι ανάγκη. Βγαίνει αυτό, δεν μπορούμε να το κόψουμε. Πραγματικά, ναι. Είναι ανεξέλεκτο όταν το κάνεις με αγάπη. Όταν το καταθέτεις την ψυχή σου εκεί, δεν σταματάει ποτέ. Ισχύει. Και μία συμβουλή που θα ήθελες να δώσεις στους νέους συγγραφείς? Να διαβάζουν πολλά βιβλία και να μην φοβούνται να επενδύσουν σε σεμινάρια, θα πω, για να εξελιχθούν. Πέρα. Άλλο ένα Author's Madness φτάνει στο τέλος του. Γιώτα, σε ευχαριστούμε ολόψυχα που μας έκανες την τιμή να είσαι μαζί μας. Η τιμή είναι δική μου. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί σας. Και εμείς, είσαι ένας χαμογελαστός, ολοφώτινος άνθρωπος. Ήρθες και φώτισε η οθόνη μας. Καλή επιτυχία σε ό,τι νέο θα έρθει. Μάνα κουράγιο. Κουράγιο, άλλο τίποτα δεν γίνεται. Και επίσης τρέχει και διαγωνισμός για πληροφορίες στα σχολεία για να κερδίσετε ένα αντίτυπο από βιβλίο της Γιώτας, της επιλογής σας, για πληροφορίες στα σχολεία. Και ένα ακόμα βιβλίο από μένα της επιλογής, σε έναν δεύτερο τυχερό. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιώτα. Πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, κορίτσια μου. Καλή επιτυχία και πάλι σε αυτό που ξεκινήσατε. Σας φιλώ γλυκά. Φιλιά. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά πολλά. Φιλιά.